Εδώ βλέπουμε να κοιμάται ο συνάδελφος, ο Κουνάβης. Και τώρα θα του κάνω την πλάκα ότι έχει το επόπτης ο Σπύρος. Δέστε τον πως θα χεστεί. Ο Σπύρος μαλάκα. Ο Σπύρος και νομίζω σε έχει δει που κοιμάσαι. Τι θα του πούμε τώρα? Πλάκα κάνεις. Τι πλάκα κάνω ρε μαλάκα? Τι θα του πούμε τώρα? Αυτός πρέπει να έχει πάει από εδώ, να έρθει να μπει από μέσα. Να σε δει από εδώ πέρα. Τι να του πω τώρα? Σε είδε? Κάτσε να τον νομίζω, περίμενε. Μη τρελαίνεσαι ρε μαλάκα, θα του πούμε τέτοιο ρε. Ότι σε πήρε ο ύπνος, εντάξει, ότι ήσουν κουρασμένος, ζαλισμένος και τέτοιες μαλακίες θα του πούμε. Ότι δεν αισθανόμουν καλά. Ναι, κάτσε εκεί πέρα, κάνει και καλά έτσι το ζαλισμένο, άμα τον δω εγώ του πω τέτοιο.